Γεια χαρά. Ξέρετε, σήμερα μιλήσουμε λίγο για την ελληνική πραγματικότητα και κάτι που με ενοχλεί αφάνταστα εμένα. Και αυτό τι είναι? Είναι ότι φοβάμαι ότι θα χάσουμε ένα μέρος, αν όχι όλες, τις πολιτικές μας ελευθερίες όπως τις ξέρουμε μέχρι τώρα. Και πραγματικά το λέω αυτό, διότι βλέπω σημάδια τα οποία είναι μάλλον ανησυχητικά. Βλέπω, παραδείγματος χάρη, την πρόεδρο της Βουλής, η οποία έχει καθηγενική νομολογία, έχει υπερβεί κατά πολύ αυτά που της επιτρέπεται. Δεν κατάλαβα τι είναι αυτό το πράγμα, το καινούριο φρούτο. Τώρα σχολιάζουμε κάθε ομιλία βουλευτή, μετά το σχολιάζουμε είτε με αστιάκια ή με τα ξέρω εγώ τι. Τι θέλει να μας πει δηλαδή? Γιατί δεν επιτρέπει να μιλάει ο καθένας ό,τι θέλει? Το ότι πλακώνεται συνέχεια με την αστυνομία. Το ότι πλακώθηκε προχθές με το Sky εναντίον των δημοσιογράφων. Ερωτήσει, εγώ θα σου πω ποιος, θα απαντήσω εγώ. Και αρχίζει και θυμίζει λίγο αρχή κάποιας, πώς θα το θέσω, 1984, να το θέσω πιο έτσι μαλακά, George Orwell. Δηλαδή, πού θα πάει αυτή η κατάσταση, γιατί ξεκινάω από εκεί. Μετά σιγά σιγά θα δούμε ότι θα υπάρχουν και άλλα, και ήδη έχουμε ακούσει και έχουμε δει διάφορα άλλα ευτράπελα που γίνονται από τον ΣΥΡΙΖΑ. Και ναι, μεν πιστεύω ότι ο Τσίπρας ο ίδιος ίσως να ήθελε και θέλει να είναι όσο μπορεί πιο εντάξει, ειδικά πιο να φέρεται πιο δημοκρατικά. Αλλά αυτοί που τον περιτριγυρίζουν δεν δίνουν την εντύπωση ότι καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Πρέπει να ομολογήσω ότι αυτό με τρομάζει πιο πολύ ακόμα και από τα οικονομικά μας. Διότι στα οικονομικά μας, για τα οποία παρένθεση φταίμε εμείς κατά 70% και κατά 30% μόνο το πώς το ευρώ έγινε, εμείς φταίμε. Γιατί αν δεν δίναμε συντάξεις μετά από 15 χρόνια δουλειάς, αν δεν δίναμε σε 80 ετών και 75 ετών γυναίκες σύνταξη από τον μπαμπά τους, λέει, διότι ήταν στρατιωτικός ή δικαστικός ή δεν ξέρω εγώ τι, αν δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα, αν δεν τρώγαμε, αν δεν φτιάχναμε σοριδών οργανισμούς δημοσίου έτσι και μόνο για να υπάρχουν, για να προσλαμβάνουμε, δεν θα είχαμε τέτοιο πρόβλημα. Διότι εάν δεν κάναμε τις κακομοίρας με τις μίζες στην άμυνα, δεν θα είχαμε τέτοια προβλήματα. Διότι αν στα φάρμακα δεν κάναμε το πάρτι που κάναμε, δεν θα είχαμε τέτοια προβλήματα. Οπότε να ξέρουμε τι λέμε. Εμείς φταίμε κατά 70 ή μη παραπάνω. Αυτό όμως δεν με τρομάζει. Γιατί δεν σε τρομάζει αυτό πιο πολύ? Όχι. Διότι εγώ μεγάλωσα σε μια Ελλάδα που ήταν γονατισμένη από την πείνα. Στη δεκαετία του 50, 60 και 70 ακόμα. Μόλις το 75 αρχίσαμε σιγά σιγά να συνερχόμαστε. Μέχρι τότε ήταν πείνα και των γονέων, ειδικά στις δεκαετίες 50-60. Και βγήκαμε από αυτό. Οπότε κάποια στιγμή, μα σε 2 χρόνια, μα σε 10 χρόνια, μα σε 20 χρόνια, θα βγούμε από αυτή την κατάσταση. Εάν όμως χάσεις τις πολιτικές σου ελευθερίες, εκεί αρχίζει μεγάλο κακό. Διότι ειδικά αν είναι υπό δημοκρατικό μανδύα αυτό το πράγμα. Είδαμε και βλέπουμε ακόμα πολλές τέτοιου είδους δικτατορίες. Είδαμε τη Σοβιετική Ένωση, αλής του μνήμης, βλέπουμε την Κίνα, Βόρειο Κορέα, ακόμα και δικτατορίες της Δύσης, υπέρ της Δύσης, δηλαδή που είναι δυτικόφιλοι, με το ίδιο πρόβλημα, έχουμε το ίδιο πράγμα. Ελπίζω να μην καταντήσουμε εκεί, αλλά τα πρώτα σημάδια για μένα προσωπικά είναι πάρα πολύ ανησυχητικά. Και απλώς την κυρία Πρόεδρο, την κυρία Κωνσταντοπούλου, την έφερα ως παράδειγμα. Δηλαδή, δεν έχω δει πολλές βουλές στον κόσμο πώς δουλεύουν. Έχω δει, ξέρω από την Αμερικανική, από την Ισραηλινή, από την Ευρωπαϊκή που έχω παρακολουθήσει. Δεν έχουμε τέτοια φαινόμενα δεσποτισμού, να πω. Δεν ξέρω πώς να το πω. Τον Πρόεδρο της Βουλής. Αυτό με ενοχλεί αφάνταστα. Επίσης με ενοχλεί το ότι πολλά στελέχη θεωρούν ως ευνόητο ότι αυτό που θα πούμε εμείς, αυτό θα γίνει. Και αυτό είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Οπότε θα έλεγα
μη χαθούμε κάτω πίσω ή μέσα στην οικονομική μας μιζέρια και αφήσουμε τα πολιτικά μας, τις πολιτικές μας δημοκρατικές ελευθερίες να εξαφανιστούν. Αυτό θα είναι το μεγάλο χτύπημα. Αυτά. Γεια χαρά.